Καλό παιδί προσπαθεί να ρίξει νερό στη φωτιά που άναψε ο Χάρης Βαρθακούρης στο Facebook. Πικράθηκε και μπορεί να έχει και δίκιο. Τίποτα, να μην στεναχωριέται και θα μπει το τραγούδι «Πρώτα Θεός και Παναγιά» στο επόμενο τέτοιο. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Χάρης σε ανάρτηση του στο Facebook τα έχωσε στον τραγουδιστή που δεν συμπεριέλαβε δύο τραγούδια που του είχε γράψει ο νεαρός στη νέα του δισκογραφική δουλειά. Μάλιστα, εξηγούσε ότι ενώ ήταν στο νοσοκομείο, τον πίεζε και χρονικά ώστε να προλάβει την κυκλοφορία του CD. Ένας ληστής τράπεζας επιστρέψει τα κλοπημαία, το έγκλημα παραγράφεται? Όχι. Αυτά. Από εδώ και πέρα αναλαμβάνουν την υπόθεσή μας άλλοι. Όχι, μην άλλοι. Ο Γιάννης Πλούταρχος βρέθηκε το βράδυ της Παρασκευής στο νυχτερινό κέντρο που εμφανίζεται ο Νίκος Οικονομόπουλος και είχαμε την ευκαιρία να ρωτήσουμε και να μάθουμε αν άλλαξε κάτι στις προθέσεις του απέναντι στο μενόμενο Χάρη. Σήμερα είναι η μέρα του Νίκου. Όχι τέτοια σήμερα. Να είναι καλά. Ολόψυχα. Άλλη μια απόπειρα να ρίξει τους τόνους, την ώρα που ο Χάρης δεν λέει να κάνει πίσω, υποστηρίζοντας μάλιστα ότι ουδέποτε έγραψε το όνομα του καλλιτέχνη στον οποίο απευθυνόταν το διάγγελμα του Facebook, αν και το τεστ ήταν μάλλον για εντελώς αδύναμους λίτες. Ό,τι είχα να πω, το είπα, το έγραψα, δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα καινούριο που θα μπορούσα να προσθέσω σε αυτά που έγραψα. Επίσης να πω ότι ποτέ δεν έχω αναφερθεί εγώ σε όνομα, δεν έχω φωτογραφίσει, μπορεί χίλια δυο. Αφιερωμένο αυτό το τραγούδι. Αυτό που λένε να θέλει κόντρα να χαθεί και ο Χάρης να μην την αφήνει.